Η Ελλάδα, τα τελευταία χρόνια, επιχειρεί μια στροφή στη διαχείριση και προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος. Στο επίκεντρο αυτής της προσπάθειας βρίσκεται μια μεγάλη πρωτοβουλία για τη δημιουργία εκτεταμένων θαλάσσιων πάρκων. Όπως εξηγεί ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας, Σταύρος Παπασταύρου, πρόκειται για ένα σχέδιο που φέρνει τη χώρα στην πρωτοπορία της Ευρώπης. Πάνω από το 35% των ελληνικών θαλασσών θα τεθούν υπό καθεστώς προστασίας, αρκετά νωρίτερα από το ευρωπαϊκό ορόσημο του 2030. Η πρωτοβουλία αυτή δεν περιορίζεται σε θεωρητικές εξαγγελίες. Αντίθετα, βασίζεται σε συγκεκριμένα μέτρα που επηρεάζουν άμεσα τους κατοίκους των νησιών, τους επαγγελματίες ψαράδες, αλλά και το ευρύτερο οικοσύστημα της χώρας. Σύμφωνα με τον Σταύρο Παπασταύρου, η απαγόρευση της μηχανότρατας σε αυτές τις περιοχές είναι κεντρικό σημείο, καθώς το συγκεκριμένο αλλιευτικό εργαλείο έχει προκαλέσει σημαντικές φθορές στα λιβάδια της Ποσειδονίας και στον θαλάσσιο βυθό. Παράλληλα, τα θαλάσσια πάρκα δημιουργούν ευκαιρίες για νέες μορφές ανάπτυξης, όπως ο οικοτουρισμός και ο καταδυτικός τουρισμός, ενώ η παράκτια αλληλεία, σε μικρή κλίμακα, διατηρείται με στόχο την προστασία των αποθεμάτων. Η εμπειρία από τη Μεσόγειο έχει δείξει πως τέτοιες προστατευόμενες περιοχές συχνά λειτουργούν ως μοχλός για την αναζωογόνηση του θαλάσσιου πλούτου, φέρνοντας σταδιακά ωφέλη και στις τοπικές κοινωνίες. Η επιτήρηση των νέων αυτών ζωνών, όπως σημειώνει ο Παπασταύρου, περνάει πλέον στα χέρια ενός εξειδικευμένου οργανισμού για το φυσικό περιβάλλον και την κλιματική αλλαγή. Για τον έλεγχο αξιοποιούνται σύγχρονα μέσα, όπως τα drones, που παρέχουν συνεχή παρακολούθηση και άμεση αντίδραση σε παραβάσεις. Το λιμενικό σώμα συνεχίζει να έχει ρόλο, όμως το κύριο βάρος μεταφέρεται πλέον στους ειδικούς φορείς, ώστε η επιτήρηση να γίνεται πιο στοχευμένα και αποτελεσματικά. Στο πλαίσιο αυτής της πολιτικής, εξετάζεται και η επέκταση των θαλάσσιων πάρκων σε άλλες περιοχές. Πιλωτικά προγράμματα, όπως η No Fee Zone στην Αμοργό, δείχνουν τα πρώτα θετικά αποτελέσματα, ανοίγοντας το δρόμο για ενδεχόμενη εφαρμογή και σε ζώνες όπως ο Σαρονικός και ο Θερμαϊκός. Η σταδιακή αυτή προσέγγιση δίνει τη δυνατότητα να δοκιμαστούν τα μέτρα, να αξιολογηθούν οι επιπτώσεις και, στη συνέχεια, να ληφθούν οι οριστικές αποφάσεις για νέες προστατευόμενες περιοχές. Σημαντικό στοιχείο αυτής της στρατηγικής είναι ότι η Ελλάδα, όπως τονίζει ο Σταύρος Παπασταύρου, έχει την ευθύνη και το συμφέρον να πρωτοπορεί σε αυτά τα ζητήματα. Με τη μεγαλύτερη ακτογραμμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα πολυάριθμα νησιά, η διαχείριση του θαλάσσιου χώρου αποτελεί για τη χώρα κεντρικό άξονα ταυτότητας, πολιτισμού αλλά και οικονομίας. Ωστόσο, η υπόθεση των θαλάσσιων πάρκων δεν μένει μόνο στο περιβαλλοντικό σκέλος. Έχει και γεωπολιτικές διαστάσεις. Η Τουρκία αντέδρασε στην ελληνική πρωτοβουλία, εκδηλώνοντας ενδιαφέρον για τη δημιουργία δικών της θαλάσσιων πάρκων. Η ελληνική πλευρά, σύμφωνα με τον Παπασταύρου, υπογραμμίζει ότι οι κινήσεις της στηρίζονται στο διεθνές δίκαιο και γίνονται με πλήρη διαφάνεια, μέσω της ενημέρωσης των αρμόδιων διεθνών οργανισμών και της συνεργασίας με περιβαλλοντικές οργανώσεις που έχουν εμπειρία στη διαχείριση των φυσικών πόρων. Σε αυτό το σκηνικό, δεν λείπουν οι φωνές που ζητούν ακόμα πιο τολμηρή προσέγγιση ή που εκφράζουν επιφυλάξεις για τη δυνατότητα πλήρους εφαρμογής των μέτρων. Ωστόσο, τα μέχρι τώρα βήματα δείχνουν πως η Ελλάδα υλοποιεί σταδιακά τη στρατηγική της, δίνοντας έμφαση στη βιωσιμότητα και τον σεβασμό στο περιβάλλον. Στο προσκήνιο, παράλληλα με τα περιβαλλοντικά μέτρα, βρίσκονται και οι ενεργειακές εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Η Λιβύη, με τη διαχείριση του πετρελαίου και τις μεταναστευτικές ροές, αποτελεί κομβικό παράγοντα για την ευρύτερη περιοχή. Την ίδια ώρα, μεγάλες αμερικανικές εταιρείες όπως η Chevron εκδηλώνουν έμπρακτο ενδιαφέρον για έρευνες και επενδύσεις νότια της Κρήτης. Το Ελληνικό Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, υπό τον Σταύρο Παπασταύρου, βρίσκεται σε συνεχή επαφή με ξένες εταιρείες, προχωρώντας τις διαδικασίες για την ανάπτυξη του τομέα των υδρογονανθράκων. Οι παγκόσμιες αγορές ενέργειας βρίσκονται σε φάση μετάβασης, με το διεθνές δίκαιο και τις εμπορικές πρακτικές να δοκιμάζονται από τις γεωπολιτικές εξελίξεις. Η Ελλάδα, χάρη στη γεωγραφική της θέση, αποκτά ρόλο ενεργειακού κόμβου, με υποδομές που επιτρέπουν την εισαγωγή υγροποιημένου φυσικού αερίου και τη διασύνδεση με γειτονικές χώρες, όπως η Ιταλία,
η Βουλγαρία και η Τουρκία. Τα μεγάλα έργα διασύνδεσης, όπως ο GSI και ο EMEC, ενισχύουν περαιτέρω το γεωπολιτικό αποτύπωμα της χώρας. Συνολικά, η στρατηγική που περιγράφει ο Σταύρος Παπασταύρου επιχειρεί να ισορροπήσει ανάμεσα στην ανάγκη προστασίας του περιβάλλοντος, την ενεργειακή ασφάλεια και την οικονομική ανάπτυξη. Η πρόκληση είναι σύνθετη και απαιτεί συνεχή παρακολούθηση, συντονισμό με διεθνείς εταίρους, αλλά και διαρκή αξιολόγηση των αποτελεσμάτων, τόσο για το φυσικό περιβάλλον όσο και για τις τοπικές κοινωνίες. Η Ελλάδα, μέσα από αυτή τη διαδικασία, προσπαθεί να διαμορφώσει το δικό της παράδειγμα στη διαχείριση της θάλασσας, ενισχύοντας ταυτόχρονα τον ρόλο της σε ένα ιδιαίτερα απαιτητικό και δυναμικό γεωπολιτικό περιβάλλον.